Ο δρόμος προς την κορυφή περιλαμβάνει αγκάθια, λάσπες, πέτρες και βράχια. Είμαι ευγνώμων που έχω πέσει πολλές φορές και ευτυχής που έχω ξανασηκωθεί άλλες τόσες. Η ανθεκτικότητα ή η αγγλιστή το resilience είναι το πολυτιμότερο επαγγελματικό μάθημα που έχω πάρει. Σε όλη αυτή την πορεία, ο μεγαλύτερος σύμμαχος και η μεγαλύτερη πρόκληση, για να μην πω αντίπαλος, είναι ο ίδιος ο εαυτός. Εκεί βρίσκεις τη δύναμη, τη θέληση, την τόλμη που χρειάζεται, αλλά ο εαυτός σου είναι αυτός που μπορεί να σου βάλει και τις περισσότερες τρικλοποδιές. Αυτή η εσωτερική φωνή που σε στιγμές αδυναμίας εμφανίζεται από το πουθενά και σου λέει ότι δεν θα τα καταφέρεις. Χρειάζεται ενδοσκόπηση, χρειάζεται αυτογνωσία, χρειάζεται να τα βρεις με τον εαυτό σου για να σωπάσεις τη φωνή και να μπορέσεις να προχωρήσεις. Το δικό μου συστατικό είναι η απίστευτη επιμονή μου στο στόχο, αλλά και η μεγάλη μου επιθυμία να σταδιοδρομήσω επαγγελματικά, οπότε και το σύμπαν συνομώτησε μαζί μου. Βέβαια στην πορεία, αυτό που αποδείχτηκε απολύτως απαραίτητο είναι η μεγάλη μου προσαρμοστικότητα στις καταστάσεις και τις αλλαγές. Καθοριστική σημασίας στο ξεκίνημα της καριέρας μου αποδείχτηκε η πίστη κάποιων ανθρώπων στις ικανότητές μου. Αυτή η πίστη με βοήθησε να αναπτύξω την αυτοπεποίθησή μου, να τολμήσω να οραματιστώ το μακρινό μέλλον και να καρφώσω το αστέρι μου κάπου ψηλά στο στερέωμα. Μετά, στην πορεία με τις επιλογές μου, φρόντισα να το πλησιάσω, μια και ήξερα που ήθελα να φτάσω. Προσωπικά πιστεύω ότι δύο είναι τα σημαντικά χαρακτηριστικά των επιτυχημένων ανθρώπων. Η ισχυρή θέληση και η επιμονή. Γιατί επιτυχημένοι είναι εκείνοι που διαλέγουν να επιμένουν, εκείνοι που διαλέγουν να συνεχίζουν, εκείνοι που κινούνται με μια συνειδητή πρόθεση και μια ισχυρή θέληση να πετύχουν. Η κορυφή είναι ψηλά. Αυτό σημαίνει ότι ο δρόμος προς αυτή είναι ανηφορικός και δύσκολος. Έτσι ήταν και η δική μου η πορεία όλα αυτά τα χρόνια. Με δυσκολίες, με προβλήματα, με πολλά και διαφορετικά θέματα. Ταυτόχρονα όμως με πολλές στιγμές πολύ μεγάλης ικανοποίησης. Η αλήθεια είναι ότι μου αρέσει πολύ αυτό που κάνω και αυτό είναι που μου δίνει τη δύναμη για να συνεχίσω. Εμείς οι γυναίκες, στον δρόμο προς την κορυφή, έχουμε κληθεί πολλές φορές ταυτόχρονα και κάποιες σε απόγνωση να στηρίξουμε τα παιδιά μας που είναι αίμα μας, ενώ συνάμα να σώσουμε κάποιες καταστάσεις στη δουλειά μας, για την οποία συχνά έχουμε δώσει το αίμα μας. Η ψυχραιμία και η ενισχυμένη ικανότητα multitasking αποτελούν πολύτιμα εφόδια για να τα πετύχουμε και στα δυο. Προτεραιότητες, μακροπρόθεσμες και βραχυπρόθεσμες. Με βοήθησε πάρα πολύ όταν κατάλαβα πόσο σημαντικό είναι να θέτω ξεκάθαρες προτεραιότητες και να τις ακολουθώ πιστά, αλλά και να τις προσαρμόζω ανάλογα για να μπορώ να ανταποκρίνομαι σε έκτακτες περιστάσεις, αλλά και για να διατηρώ την πολύτιμη και ευαίσθητη ισορροπία με την προσωπική ζωή. Είχα την τύχη να αναλάβω θέση ευθύνης αρκετά νωρίς. Παρόλο που η εμπειρία αυτή με επιβάρυνε και με επιβαρύνει καθημερινά με άγχος λόγω των αυξημένων ευθυνών που έχω, θεωρώ τον εαυτό μου πολύ τυχερό που έχει αυτή την ευκαιρία και δεν την έχουν πολλοί επαγγελματίες τόσο νωρίς, γιατί καθημερινά αποκτώ συμπυκνωμένη γνώση και εμπειρία. Σε μια τέλεια αξιοκρατική κοινωνία θα έπρεπε στους άξιους να μοιράζονται τιάρες και στέμματα. Μετά από τόσα χρόνια στις επάλξεις δεν έχω δει καμία τιάρα και κανένα στέμμα σε κανένα γραφείο. Το μόνο που έχω δει είναι σκληρή δουλειά και δυνατές επιδόσεις. Αρκούν για να αναγνωριστούμε? Όχι. Χρειάζεται να ρισκάρουμε, να επιλέγουμε εταιρείες που αναπτύσσονται, να μπορούμε να διακρίνουμε την καινοτομία και κυρίως να διεκδικούμε την επαγγελματική μας καταξίωση και τις προαγωγές. Με το χαμόγελο πάντα.